Κόντρα λοιπόν σε όλους τους ανεξάρτητους συνδυασμούς που κατεβαίνουν, όλοι θα έχουμε διαπιστώσει και το έχουμε διαπιστώσει ότι με μία ανάσα όλοι αλλάζουν ξαφνικά αλλάζουμε, εμείς δεν αλλάζουμε, σε ανεξάρτητους, άχρωμους, άοσμους και άγευστους. Εμείς δηλώνουμε και θα δηλώνουμε όσο είμαστε γεροί ότι είμαστε εξαρτημένοι. Και είμαστε βαθιά εξαρτημένοι από τις ανάγκες του λαού, τις λαϊκές ανάγκες. Είμαστε στο ψηφοδέλτιο που το στηρίζει το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Συμμετέχουν άνθρωποι που συμφωνούν ή και δεν συμφωνούν σε όλα με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Ελλάδας. Είναι άνθρωποι όμως που συμφωνούν σε ένα και μοναδικό, να αγωνιστούμε. Άνθρωποι δηλαδή καθημερινοί που δίνουμε αγώνες για προκοπή, για ευημερία του λαού μας, για την υπεράσπιση των κατακτήσεών του, για την απελευθέρωση από τα δεσμά αυτού του σάπιου συστήματος. Παλεύουμε και θα συνεχίσουμε να παλεύουμε μέσα και έξω από το Δημοτικό Συμβούλιο καθημερινά. Μέχρι τώρα, στην παρουσία που είχαμε μέσα στο Δημοτικό Συμβούλιο, καμία, και το λέμε περίτρανα, καμία από τις προτάσεις μας που είχαν στόχο τη βελτίωση, έστω και τη μικρή, της καθημερινότητας των δημοτών, δεν βρήκε ευήκο αότα. Χαρακτηριστικά θα αναφέρω μόνο μία περίπτωση, η οποία θεωρήθηκε μάλιστα και ανεδαφική. Τη μείωση, η οποία θα μπορούσε άμεσα να γίνει και με βάση τις εκτιμήσεις μας μέχρι και το ποσοστό του 40% των φόρων που πληρώνει ο λαός της Αλεξανδρούπολης στο Δήμο και ταυτόχρονα να αυξηθούν κάθε είδους τέλη και φόροι σε τράπεζες, μεγάλες επιχειρήσεις, αλυσίδες καταστημάτων. Θα μπορούσα να αναφέρω πάρα πολλά παραδείγματα, όμως θα περιοριστούμε στην παρουσίαση νέων υποψηφιωτήτων, ανθρώπων δηλαδή που συμφωνούν στην ανάγκη αλλαγής της κυρίαρχης πολιτικής και δεν τρέφουν ψευδαισθήσεις ότι μέσα στα ασφιχτικά δεσμά της Ευρωπαϊκής Ένωσης μπορούμε να περιμένουμε καλύτερες μέρες. Άνθρωποι του καθημερινού μόχθου που δεν θέλουν ο Δήμος να στηρίζεται στη φοροληλασία των πολλών, να συμπράττει με επιχειρηματίες και μη κυβερνητικές οργανώσεις, να διαφημίζει και να υλοποιεί πυθύνια και υπάκουα το ευρωενωσιακό μοντέλο. Σήμερα, με περισσότερη γνώση μετά από τόσα χρόνια και εμπειρία, με νέες δυνάμεις και με ακόμη μεγαλύτερη ορμή, δίνουμε τη μάχη όχι μόνο για παραπέρα ενίσχυση των δυνάμεών μας από το Δήμο ως την Περιφέρεια και το Ευρωκοινοβούλιο, αλλά και τη διεκδίκηση ακόμη και της δημοτικής πλειοψηφίας, ώστε με τη στήριξη και τον ενεργό συμμετοχή του κόσμου, οργανωμένα, αγωνιστικά και όχι διαχειριστικά, να κατακτάμε μέρα με τη μέρα αυτά που δικαιούμαστε. Η μάχη για εμάς είναι ενιαία και για τις τρεις κάλπες, γιατί ξέρουμε πως μόνο έτσι μπορεί να κερδιθεί. Η συμμαχία των εργατών, των ανέργων και η ενότητά τους με τους επαγγελματίες, την νεολαία, τους επιστήμονες και τους αγρότες θα κρίνει την τελική της έκβαση. Με βάση αυτές τις κατευθύνσεις ανακοινώνουμε άλλα 37 ονόματα, φτάνοντας πλέον τις 100 υποψηφιότητες για τον διευρυμένο Δήμο Αλεξανδρούπολης. Ακριτίδου Αγγελική, Αντιπρόεδρος Συλλόγου Γυναικών Αλεξανδρούπολης, μέλος Επιτροπής Ανέργων. Ανδρεαδάκης Παναγιώτης, ελεύθερος επαγγελματίας. Βαφιάδης Ηλίας, δημόσιος υπάλληλος. Βενετοπούλου Γεωργία, συνταξιούχος ΕΒΕ. Βλυσίδου Εύα, δημόσιος υπάλληλος, πρόεδρος Συλλόγου Γυναικών Αλεξανδρούπολης. Γάκη Δήμητρα, μέλος προσωρινού δουσού Σωματείου Συνταξιούχων Νίκα. Δημητρακόπουλος Ηλίας, συνταξιούχος. Ελευθεριάδης Δημήτρης, εφοριακός. Εμμανουήλ Μαρία, εκπαιδευτικός. Ζαφυροπούλου Μαρία, καθηγήτρια φιλόλογος. Ζαχαράτου Δήμητρα, ιδιωτικός υπάλληλος. Θεοδοσιάδου Μαρία, μέλος Διοικητικού Συμβουλίου Συλλόγων Οικογενειών Φίλων Κιβωτός Ιθάκη. Καλαϊτζίδης Σωτήρης, αγρότης, εποχιακός δασοπυροσβέστης. Καρσάκου Τασία, φυσικοθεραπεύτρια. Κονταξής Δημήτρης, εργαζόμενος ως πλήρωμα στο ΕΚΑΒ. Κοσμίδου Βίσγα Ελπίδα, συνταξιούχος. Μαμάτας Γρηγόρης, συνταξιούχος. Μεμέτα Λί Μουσταφά, αγρότης. Μπάζας Σταύρος, αρχαιολόγος. Ουσεΐν Μαμούτ, εργάτης. Παπαδάκης Χρήστος, αγρότης. Παπαντή Μαριάννα, εκπαιδευτικός. Πιτροπάκη Δήμητρα,
φοιτήτρια μοριακής βιολογίας. Σαραϊνίδου Φωτεινή, φαρμακοποιός, πρόεδρος του Συλλόγου Απογόνων και Φίλων, ΠΑΕΑ και Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδας, παράρτημα Αλεξανδρούπολης. Σκοπελιώτης Θανάσης, πρόεδρος Σωματείου Οδηγών Ταξί. Σταυρίδης Αλέκος, εκπαιδευτικός. Σημεωνίδης Κώστας, εκπαιδευτικός. Τερζίδου Σταυρούλα, αγρότισσα. Τερζόπουλος Τρασίβουλος, συνταξιούχος. Τιτώνης Πέτρος, επαγγελματίας οδηγός. Τρέλης Αποστόλης, γεωπόνος ελεύθερος επαγγελματίας. Τσαμαδού Μαρία, εργάτρια. Φακριάδης Πασχάλης, μηχανικός. Φρυδούς Στέφανος, συνταξιούχος. Φωτάκης Γιώργος, συνταξιούχος, μέλος του Συλλόγου Ατόμων με Ειδικές Ανάγκες. Χατζη Ισαάκ Δαμιανός, τραπεζοϊπάλληλος. Και Χριστακίδης Βαγγέλης, γιατρός. Όλοι μαζί ενωμένοι προσπαθούμε, διεκδικούμε και αγωνιζόμαστε, θέλοντας και τον κόσμο μαζί μας να αλλάξει η βάναυση πολιτική που εφαρμόζεται στη χώρα μας με αφετηρία την Ευρωπαϊκή Ένωση.